Αυτό το βίντεο θα ήθελα να αναφέρω σχετικά με το μάθημα που πήρα σήμερα. Η μέρα μου ξεκίνησε κάπως αργά, κατά τις 8.30 το πρωί, κάνοντας ανάλυση της αγοράς, και είχα μαρκάρει από το πρωί μία ζώνη εδώ πέρα, την οποία η αγορά έκανε απόρριψη και μετά την έκανε εδώ. Όπως βλέπουμε εδώ, ήταν η ώρα 8.30 και περίμενα ουσιαστικά το να γυρίσει πίσω και να πάρω κάποιο trade. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αισθάνθηκα ότι μπορεί να έχει και κάποια είσοδο ο χρυσός, ο οποίος βρισκόταν κάπου εδώ, και παρόλο που έβλεπα τις απορρίψεις που έχει η αγορά εδώ πέρα πάνω, θεώρησα ότι μπορεί να ξανακάνει κάποιο push. Ειδικά την κίνηση που πήρα, αυτή εδώ, γύρισε σε stop loss και προσπαθούσα μετά όχι να κάνω revenge trading, απλά να δω που έχει κάποια άλλη είσοδο. Παρατήρησα αυτό εδώ το κερί και εδώ πέρα ότι έκλεισε ένα κερί χωρίς να αφήσει κάποιο wick από κάτω και είχε σαν αποτέλεσμα να δημιουργήσει ένα νέο support σε μια αγορά που έχει αναδική κίνηση, αν και βέβαια δεν υπήρχε πάρα πολύς χώρος. Αποτέλεσμα ήταν να πάρω αυτή εδώ την κίνηση και ουσιαστικά να έρθω ισοπαλία, και μετά, αφού είδα εδώ πέρα ότι είναι το support, όταν ξαναήρθε εδώ πέρα και έφυγε η αγορά, ρίχνοντας το στο 5 λεπτό, είδα αυτό εδώ και πήρα αυτή εδώ την κίνηση, στοχεύοντας τα προηγούμενα high. Δεν έδωσε το 1/2 που ήθελα. Κάπου εδώ πέρα, με το που είδα αυτό εδώ το κεράκι εδώ, άρχισα να καταλαβαίνω ότι τα πράγματα ίσως μπορεί να αλλάξουν και αναγκαστικά βγήκα, γιατί είχε δημιουργήσει αυτό εδώ το resistance, και όπως πράγματι το χτύπησε και γύρισε προς τα πίσω. Το παρατήρησα κιόλας είναι ότι η αγορά σχημάτισε το λεγόμενο W, οπότε από τη στιγμή που έκανε τα δύο low και πήρε το προηγούμενο high, δεν έκανα buy stop, δηλαδή με το που περάσει να μπω, περίμενα να κλείσει το κερί και με το που έκλεισε μπήκα. Τώρα, ποιο ήταν το σημερινό μάθημα? Ότι όταν μπαίνω σε μια αγορά και δεν έχει το απαραίτητο setup που ψάχνω, όπως είχε για παράδειγμα στο DJ, το οποίο DJ, αν έμενα στην αρχική μου πρόβλεψη, ήταν ένα trade το οποίο, στοχεύοντας μόνο τα προηγούμενα flow, δηλαδή κάπου εδώ, θα μου δίνει 50 pips. Είδα μετά μια κίνηση που έγινε εδώ, το 15 λεπτό φαίνεται καλύτερα ακόμα. Είδα μια κίνηση που σημαίνει καινούργια low high, πήρα την κίνηση και λόγω ότι αισθάνθηκα ότι κυνηγάω την αγορά, με το που έκανε τόσο το πράσινο κερί κάπου εδώ, το έκλεισα, ενώ θα μπορούσα να το συνεχίσω και να στοχεύσω μέχρι εδώ πέρα κάτω, το οποίο έδινε ακόμα άλλα 105 tips. Το μάθημα λοιπόν είναι ότι όταν μπαίνω σε μια αγορά και έχω κάποιο πλάνο και περιμένω να έρθει μια αγορά σε ένα συγκεκριμένο σημείο, αντί να κάθομαι και να κυνηγάω φαντάσματα και να περιμένω να έρθει μια αγορά κάπου που μπορεί να κάνει μια αντίδραση, όταν είναι έτοιμη, είναι προτιμότερο να μπαίνω και να παίρνω το trade μου και μετά να κοιτάω τα υπόλοιπα. Αυτά για σήμερα. Καλό απόγευμα, παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο.